τους ευρωβουλευτές να κατανοήσουν κάτι. Στην Ελλάδα και στην πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, τόσο εγώ, όσο και ο Ζόραν Ζάεφ, δεχόμαστε μια σφόδρη επίθεση. Ότι είμαστε και δύο προδότες. Ο κύριος Μητσοτάκης στην Ελλάδα και ο κύριος Μιτσκόφσκι στην πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, που ανήκουν στην πολιτική οικογένεια του Λαϊκού Κόμματος, μας κατηγορούν με την ίδια ακριβώς επιχειρηματολογία, ακριβώς την ίδια επιχειρηματολογία, με επιχειρηματολογία η οποία απλά αλλάζει πρόσημο, ότι είμαστε προδότες και ότι έχουμε φέρει μια επιζήμια συμφωνία. Εγώ λοιπόν θα ήθελα να το θέσω στην κρίση σας, κυρίες και κύριοι βουλευτές, και να πω ότι ακριβώς επειδή και οι δύο συντηρητικοί ηγέτες μας κατηγορούν ότι είμαστε προδότες και ότι έχουμε μια προδοτική συμφωνία, μάλλον κάτι καλό έχουμε κάνει για τους λαούς μας και εγώ και ο Ζόραν Ζάεφ. Μάλλον ανοίγουμε ένα δρόμο προς το μέλλον, προς την ειρήνη, προς την προοπτική της συνεργασίας και της συμβίωσης των λαών μας, έναν δρόμο ο οποίος θα γράψει ιστορία. Και είμαι περήφανος που το έχουμε καταφέρει αυτό.